Καλησπέρα. Πάμε να κάνουμε άλλη μια αρένα μαζί. Ελπίζω να ανοίξει κάποιο class που δεν έχουμε ήδη γράψει. Τέλεια. Hunter κάναμε, Warrior δεν μ' αρέσει, οπότε θα το αφήσω για πιο μετά. Θα κάνω και λίγο practice ακόμα. Πάμε λοιπόν για Paladin που κατά τη γνώμη μου είναι το πιο δυνατό class. Και έχω και τις πιο πολλές επιτυχίες να το πω. Τέλεια. Master for Battle, από τα καλύτερα μπλε του Paladin. Δεν συγκρίνεται με τα άλλα δύο picks. Οκ, το Wisp προφανώς δεν μας κάνει. Τώρα αυτά τα δύο και τα δύο σχετικά βολεύουν με το Master, αν και ο Corsair απλά θα γίνει ένα 3-3 taunt στα 3 που είναι ένα αντίστοιχο σαν το Beast του... σαν το Beast το 3-3 το taunt. Ο Trainer απ' την άλλη βγάζει πολύ αξία με το Master, οπότε μάλλον θα επιλέξω αυτό. Οκ. Ο Technician είναι καλός μόνο σε περίπτωση που έχουμε synergy με δράκους. Ο Πάνθυρας είναι ok, απλά μιας και έχουμε επιλέξει ήδη 2 τριάρια, θα προτιμήσω το κροκοδιλάκι. Ωραία, και τώρα το Creeper. Μάλιστα, τώρα τρεις ψιλοαδύναμες επιλογές. Νομίζω πως θα πάω για το Core Hound. Ο Lord of the Arena δεν μου αρέσει επειδή έχει χαμηλό toughness για taunt. Το Silence δεν μου λέει πολλά στην αρένα. Συνήθως δηλαδή είναι από τις κάρτες που δεν τις επιλέγω, παρόλο που είναι και minion, αλλά αυτό το ένα toughness εδώ πέρα... Όχι, πάμε για το Hound. Τέλεια. Harvest Golem. Είναι και mech. Α, και ο Keeper of Ultima είναι καινούργια κάρτα, πολύ δυνατή. Μπορεί να το κάνεις και σε δικά σου minions και στο αντιπάλου. Ο Horse Rider είναι ωραίος. Είναι γρήγορη κάρτα, μπορεί να σου κάνει ένα trade καλό. Αλλά ο Ultima καλύτερα να το δούμε κιόλας. Μάλιστα. Και τώρα το Hammer, γιατί όχι. Μάλιστα, και το Yeti νομίζω είναι η επιλογή μας τώρα. Ναι. Λοιπόν, ο Hungry Crab έχει ενδιαφέρον πλέον από τότε που κυκλοφορεί ο Murloc Knight. Δηλαδή είναι πολύ συχνό φαινόμενο να παίξει εναντίον Paladin πλέον και είναι πολύ συχνό να βλέπεις Murloc Knight αντίπαλο. Μιας και οι κάρτες του τελευταίου expansion εμφανίζονται πιο συχνά. Οπότε είναι προφανώς φοβερό tempo να παίξει το Crab. Να παίξει το ένα mana, ένα 3-4 και να του σκοτώσεις και το αντίπαλο Murloc Knight. Αλλά είναι situational όπως λέμε. Πολύ situational. Οπότε νομίζω πως θα πάω για το Faceless Manipulator που είναι πιο ασφαλής επιλογή. Απλά έχει ενδιαφέρον το Hungry Crab. Ίσως με πιο αδύναμες επιλογές πριν να το διαλέγαμε για να το βλέπουμε και στην πράξη. Τώρα αναγκαστικά δεν μπορούμε να αφήσουμε ένα True Silver Champion. Θα
καλύτερα basic cards του Paladin. Και τώρα, μιας και έχουμε ένα mech, δύο mech, τέλεια. Θα πάρουμε το Knight. Όπως έχω πει, είναι ένα 5-5 στα 5 που ok, με ένα μικρό πλεονέκτημα. Ο Ice Ranger δεν μας κάνει γιατί ανταλλάζει ακόμα και με one drops, οπότε χάνεις πολύ αξία. Μάλιστα. Ο Abusive Sergeant είναι αρκετά καλός με τον Paladin, μιας και έχει τα tokens. Οπότε... Ωραία. Νομίζω τώρα μπορούμε να πάρουμε το Warlord, μιας και έχουμε και το Master αλλά και το ability του Paladin είναι πολύ... βολεύει πάρα πολύ με το Warlord. Σαν δεύτερη επιλογή προφανώς το λικάκι εδώ πέρα θα ήταν χρήσιμο. Μάλιστα, θα το θέλαμε το διαράκι, ο Lance Carrier. Με παρόμοια λογική που πήραμε και το Sergeant. Να, ο Merlock Knight που λέγαμε. Ελπίζω οι αντίπαλοι μας να μην έχουν τους Hungry Crab. Μάλιστα. Ο Kezan Mystic κατά τη γνώμη μου έχει ανέβει πάρα πολύ σε αξία στην αρένα, μιας και είναι περίπου 1 στα 2 games παίζει εναντίον μάγου ή Paladin, οπότε τα secret είναι πολύ συχνά. Έχει τύχει παιχνίδι δηλαδή να παίζω εναντίον μάγου, να μου παίξει secret, να το παίξω Kezan Mystic και να μου παίξει Kezan Mystic και να μου ξαναπάρει πίσω το secret, δηλαδή είχε πλάκα. Οπότε Kezan Mystic λοιπόν. Μου αρέσει αρκετά ο Raider. Θέλει άμεση απάντηση, γιατί μετά ξεφεύγει το πράγμα. Ένας παραπάνω λόγος στον Paladin που θέλεις όσο πιο πολύ να χρησιμοποιήσει το ability του. Δεν είναι ας πούμε σαν το Warrior ή το Hunter που τα abilities τους δεν είναι πολύ χρήσιμα. Πολύ late game κάρτα, έτσι. Μάλιστα, τώρα δύο Discover κάρτες. Αν και ο Worgen μου αρέσει αρκετά, νομίζω θα επιλέξω το Discover για να τα δούμε και όλα στην πράξη. Επειδή έχω πολλά τεσσάρια, το σκέφτομαι λίγο για το Tomb Spider. Ναι, νομίζω θα πάρω το Scarab, αν και θα ήθελα να δω πολύ το Spider στην πράξη. Πάρουμε το Scarab. Και άλλο ένα Master for Battle, πολύ ευχαρίστως. Και άλλο ένα True Silver Champion, αμέ. Να πάρουμε και ένα δράκο, γιατί όχι. Quality. Quality μαζί με τα Master είναι πολύ καλά. Και ένα mini bot. Ωραία, αρχίζει και φτιάχνει πολύ αρένα μας. Seal of Champions, εννοείται, μαζί με το Master είναι τέλειο. Έχεις πάρα πολλά minions κάτω, οπότε όλο και κάπου θα βρεις να το χρησιμοποιήσεις. Και ένας Hungry Dragon. Αμέ. Να πάρουμε τώρα ένα γκολεμάκι. Το Blessing δεν είναι κακή κάρτα, δηλαδή τουλάχιστον είναι μία προς μία, δηλαδή θα σου δώσει σίγουρα μια κάρτα. Μπορεί να την παίξεις στον αντίπαλο, ώστε να τον βάλεις σε μια διαδικασία να σκεφτεί να κάνει επίθεση ή όχι. Και βέβαια μπορεί να σου τραβήσει και 4-5 κάρτες, έχει συμβεί και αυτό δηλαδή. Ο Commando δεν μου αρέσει επειδή το body του είναι πολύ κακό. Ας πάρουμε τον Golem όμως, να έχουμε και λίγο πιο late game. Δηλαδή έχουμε για την ώρα το Raider, τον Warlord, το Manipulator και το Core Hound. Ναι, ας πάρουμε κι άλλο ένα. Μάλιστα. Να δούμε λίγο αν έχουμε πολλά Battle Cries. Έχουμε το Sergeant, το Lance Carrier. Έχουμε άλλα δύο εδώ, τρία. Όχι, είναι αρκετά. Δεν μας βολεύει ο Weblord. Οπότε πάμε για το Taunt. Loot Hoarder για το Draw. Και άλλο Equality, Για να δούμε λίγο τα Death Rattle μας. Είναι το Creeper, ο Hoarder,
Όχι, έχουμε αρκετά βάλει Death Rattle, πάμε για άλλο ένα Equality ακόμα. Και αυτό είναι το deck μας. Μ' αρέσει και το curve του. Ίσως λίγο παραπάνω τεσσάρια να έχουμε, αλλά έτσι είναι ο Paladin. Θέλεις να πάρεις όλα τα Champion, όλα τα Hammer of Wrath, τους Murloc Knights, συν τα έξτρα τις General κάρτες, που είναι πολύ καλές στα Yeti κλπ. Νομίζω πως έχει πολλές προοπτικές αυτό το deck. Πιστεύω να φτάσουμε το διψήφιο αριθμό εικόν. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Να φορτώσουμε και το tracker, το προγραμματάκι μας. Νομίζω μπορούμε να τα διέξουμε όλα με σχετική άνεση. Θα μπορούσαμε να κρατήσουμε το Sergeant για το tempo, να το παίξουμε στο πρώτο γύρο δηλαδή, αλλά δεν μ' αρέσει και εναντίον Warlock με τα coils που υπάρχουν. Όχι, θα προτιμούσα να βρούμε κάποιο άλλο διάρρη. Να, ο κροκόδιλος ας πούμε, μια χαρά ο κροκόδιλας. Δεν ξέρω αν θα το παίξω στο δεύτερο γύρο. Ναι, πρώτο γύρο με coin. Θα προτιμήσω να παίξω τον Uldaman ίσως. Κάποιο άλλο τεσάρι τέλος πάντων. Αυτός ο Σκαραβαίος. Τέλεια. Στον επόμενο γύρο μπορούμε να παίξουμε Harvest Golem και στον επόμενο τον Knight, οπότε να φουσκώσω και τον Golem, αν ζήσουν όλα αυτά βέβαια. Μάλιστα, αυτό έγινε Discovery. Εντάξει, θα μπορούσε πολύ χειρότερα. Οκ. Προτιμώ να κάνω αυτή την κίνηση για να ζήσει το Golem, να είναι πιο πιθανό να ζήσει τουλάχιστον το Death Rattle του Golem. Οκ. Υπερβολή. Μας συμφέρει να παίξουμε το... όχι, καλύτερα. Προς τη μήνυ σχετικά να παίξουμε τον Keeper και να φουσκώσουμε το Golem κατά ένα attack για να μην χρησιμοποιήσουμε το coin, αλλά ξέρω αν θα έχουμε την ευκαιρία. Να χρησιμοποιήσουμε το Knight ξανά, να πάρουμε την αξία της κάρτας, τη full αξία της κάρτας. Νομίζω ότι έχουμε στριμώξει αρκετά καλά τον Giant Dwarf. Παίζει και αρκετά κακές κάρτες τώρα. Αυτό ήταν λίγο ύποπτο. Να με αφήσει 3 μάνα ελεύθερα με 4 κάρτες. Πως έχει κάποιο Hellfire. Οπότε ίσως να παίξουμε ένα Warlock να σκώσει αρκετά. Το 8.
You shall not pass. Και έχει και δεύτερο shield bearer. Του άρεσε πολύ μάλλον. Οκ, ο Sentinel είναι καλός. Ομολογουμένος. Mount up! To battle! Sever my wrath! For the Horde! I have too many minions. Δεν έχω χώρο για τα μήνια μας. You win this time. Versus Jaina! You asked for it. I will fight with honor. Το ωραίο κέρφ. Νομίζω ο Grizzly πρέπει να είναι από τις χειρότερες μας κάρτες μαζί με το Gorehound. Πάω το Wyrm για να μπορεί να κάνει trade το Golem. Εντάξει. Charge, οκ. Δεν μπορώ να πω ότι καλά κάνω το play. Fireball, ok. Μπορούμε, νομίζω, Grizzly και Minibot. Okay. Στο freezer, ήρθε η ώρα για champion πάντως και να κάνουμε και ένα For justice. και το πρώτο μας το κενάκι. Reporting for duty. It's getting hot in here. Γι' αυτό είναι καλός ο Flame Jungler, ειδικά εναντίον Paladin. Shields up. Okay. For justice. Πέντε και 2, 7 και να φριζάρουμε το Spider. 4 και 2 και 1. Νομίζω ναι. Ώστε να το αναγκάσουμε να παίξει Hero Power. Βέβαια μπορεί να παίζει έτσι κι αλλιώς, δεν ξέρουμε. Έχω ξεμείνει λίγο από κάρτες και ψάχνω να δω τώρα τι άλλο μπορούμε να τραβήξουμε. Το αντίπαλος μας έχει 4 και 1 coin. Οκ, θα παίξει το Hero Power τελικά. Για να δούμε. Ελεύθερος Καραβαίος.
πάμε για το Sword of Justice. For justice. Reporting for duty. Έχω παρατηρήσει πάντως πως με τον Σκαραβαίο ανοίγεις πολύ συχνά και Sword of Justice και Hammer και Master for Battle. Δηλαδή, πολύ καλές κάρτες. Τώρα αυτός εδώ ίσως είναι για equality. Νομίζω πως είναι υπερβολή. I wonder. Αυτός θα γίνει 16. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε έτσι. Reporting for duty. Reporting for duty. Move quickly. Reporting for duty. For justice. The battle. Reporting for duty. Job done. Οκ. Ευτυχώς δεν έχει Flame Strike η Blizzard, γιατί θα τα είχαμε βρει πολύ σκούρα. You gotta be kidding me! Οκ, μας βολεύει αρκετά αυτή η κάρτα. The battle. The battle. The battle. The battle. Reporting for justice. Θα το παίξουμε. Τώρα εδώ υπάρχει ένα τέτοιο... μια λογική που λέει ότι μας συμφέρει να μείνει αυτός εδώ κάτω, στιγμή που δεν μπορεί να σκοτωθεί, ώστε να δυσκολέψουμε τον αντίπαλο να παίξει τα minions που έχει. Let me think. Στον επόμενο γύρο του κάνουμε ας πούμε 8 και 4, 12. Ναι, ας το παίξουμε. Φαντάζομαι ότι θα σκοτώσει τον κροκόδιλο με το Hero Power. Ναι, και έτσι γίνεται. Οκ, σκοτώσει με Fireball αυτό. Δεν νομίζω να μας χαλάει πολύ. Έχει ένα Frostball. Οκ. Μάλιστα. The battle. The battle. Πάμε full face νομίζω. The battle. Reporting for duty. For justice. Πάρουμε και 2 life. Πάμε στο 2. Πρέπει να παίξει και taunt ή heal τέλος πάντων και να μας σκοτώσει όλο το board που είναι λίγο δύσκολο να τα κάνει όλα αυτά με 3 κάρτες. Οκ, μου κλατ champion για πολλά. Οκ. Well played. Uther versus Rexa. Let the hunt begin. I will Οκ, fight παίζουμε with εναντίον honor. Hunter τώρα και δεν έχουμε τραβήξει πολύ καλά. Θα διώξω όλα. Οκ, ο Creeper είναι πολύ καλός εναντίον Hunter νομίζω. Οκ, Lepernom. Μήπως να το φοβηθούμε λίγο και να παίξουμε τον Creeper.
Ας το φοβηθούμε λίγο. Okay. Ενδεχομένως να παίξουμε και quality στον επόμενο γύρο, ανάλογα. Και έχουμε 2 στο χέρι μας. Hounds. Κακό. Δεν θα παίξουμε quality λοιπόν. Θα παίξουμε τον trainer. Που στο συγκεκριμένο board δεν είναι κακός. Πολύ επιθετικό deck. Λοιπόν, είναι ο Bran, ο καινούριος Legend. Είναι η Φιόλα Φόλ, όπως λέγεται. Που έχουμε ένα Seal of Champion για να την κάνουμε target. Αλλά δεν έχει και πολύ νόημα, γιατί Divine Shield δίνει. Οπότε πάμε για τον Bran να δούμε πώς λειτουργεί. Ή να πάμε για το Taunt. Το Battle Cries. Ας πάρουμε τον Bran. Οκ, είχε snipe. Τον Bran, ας πούμε, το Clockwork Knight καλός είναι, απλά δεν έχουμε mech. Έχω κάνει το trade. Τώρα έχουμε mech. Και νομίζω ότι αυτό θα παίξουμε, το mech και ένα token, ένα recruit. Έχει δυσκολέψει πολύ το πράγμα. Έχει και όπλο. Θα κάνει και τα trades. Ελπίζουμε να τράβηξε ένα Wind Fury. Έχουμε τρόπο να πάρουμε live. Νομίζω πως θα παίξει το Murloc Knight και ελπίζω να βγάλει κάτι σε charge. Κάνει ιδανικό. Έλα ένα charge. Στην παρούσα φάση καλό είναι γι' αυτό. Κάρτα τώρα. Και άλλο λέει παίρνω. Θα έλεγα να παίξω. Μπορούμε να παίξουμε, ναι, Seal of Champions ή Equality. Το Seal of Champions και ένα Hoarder είναι ok. Ναι, οκ, ναι. Εντάξει, το έχουμε ισορροπήσει λίγο το πράγμα. Απλά με προβληματίζει λίγο το χαμηλό life που έχουμε και δεν έχουμε νομίζω κανένα τρόπο να πάρουμε life, έτσι δεν είναι. Μόνο τα champion, τα true silver. Πρέπει να μας έρθει ένα true silver όπου να είναι. Ωραία. Χαίρομαι που έχουμε το equality. Όχι.
Τέλεια. Να παίξουμε 2 minions τώρα ή να παίξουμε το True Silver? Νομίζω καλύτερα είναι τα 2 minions. Shields up. Red alert. Στον επόμενο γύρο θεωρητικά μπορούμε να παίξουμε Knight και Champion. Magic detected. Και είμαστε πολύ χαμηλά. Και δεν ξέρω τώρα και τι secret έχει παίξει. Lance Carrier. Ο Lance Carrier με τον Bros Beard κάνει παπάδες, έτσι. Για να το δούμε. Who knows what secrets will unfold? Ή έχει snipe τελικά. Οκ. Οπότε πάμε για equality. Let me think. For justice. Όχι, πάμε έτσι. Move quickly. Weapon ready. Job done. Reporting for duty. Και είμαστε 7 life. Και πρέπει τώρα να τραβήξουμε και το άλλο champion όσο πιο γρήγορα γίνεται. Get behind. Και έχει ένα taunt. Στα 5. Πάμε να παίξουμε το carrier. What you want? Και έχουμε 4. Τι να είναι καλύτερο, σίγουρα face, να πάρουμε το live. Ας παίξουμε το knight, γιατί δεν ξέρεις ποτέ το mech πώς θα ζήσει. Weapon ready. Reporting for duty. Job done. Και πάμε full attack. Δεν θέλουμε hounds, δεν θέλουμε quick shot, δεν θέλουμε πολλά. I'll show them. Δεν θέλουμε scientist. Abusive Sergeant. Το βγάζουμε. Λοιπόν, κάτσε να υπολογίσουμε τον damage που κάνουμε. Είναι 8, 11. Βγαίνει σε 2 γύρους, βγαίνει. Weapon ready. Απλά αν έχει το... Weapon ready. The Τώρα battle. πάμε έτσι. Stop Έτσι. poking me. The battle. Έτσι. The battle. Force fire. Έχει κι άλλο secret λοιπόν. Stop Πάμε εδώ. poking me. Και είναι bear trap. Move quickly. Weapon Κάνα βλακεία. Δεν έπαιξα τον Sergeant. 8, 10, 16, 18. Ίσα ίσα. Steady shot. Και έχει Wind Fury, το βγάλαμε. Τέλειο. Get in there and fight, maggot. Weapon ready. 3, Stop 15. The poking battle. me. Και εναντίον Druid. Malfurion. Έχουμε ωραίο χεράκι. I will fight. Quality with δεν μ' honor. αρέσει, θα το διώξουμε προφανώς. Το Minipod πολύ καλύτερα.
Οκ, Wild Growth. Δεν είμαι σίγουρος ποιο είναι το καλύτερο του τρόπο για να παίξουμε τώρα εναντίον Druid. Νομίζω πως δεν είναι πάντως ο Hoarder. Μπορούμε να παίξουμε την Αρκούδα. Και νομίζω θα παίξουμε την Αρκούδα. Να το πάμε στα 2 live ώστε να μπορούμε μετά να κάνουμε ανταλλαγή με τον κοκόδιλο. Ίσως μπορούμε να παίξουμε ένα minion που δεν μας πολύ ενδιαφέρει. Αλλά θα βγει. Πάμε έτσι. Έχει και ένα charge λοιπόν. Πήγε face, Σε προτιμώ 2 μικρά minions και όχι το Yeti. Where shall I strike? Και έχει ένα taunt. Μπορούμε να το σκοτώσουμε με το Wrath. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγει έτσι. Δύσκολο. Weapon ready. Όχι. Μας έχει κάνει 15 damage η τυγρούλα, έτσι. Κακό. Master for battle. Όχι, νομίζω τώρα πως μπορούμε να παίξουμε... να κάνουμε trade αυτά εδώ, ώστε ο δράκος να κοστίζει μόνο 2. Weapon ready. Να παίξουμε και τον... το Yeti ή Hoarder και... Ας παίξουμε το Yeti. Σκέφτομαι τώρα ότι πιο πιθανό να κάνει το trade αυτό εδώ. Οπότε εμείς θα μείνουμε στα 15, λογικά θα πάμε στα 10 με το Master όμως μετά. The gates are open. Face. Οκ. Τώρα σε αυτή τη φάση κάνεις equality για να διατηρήσεις το life σου ψηλά. Τώρα παίξουμε αυτά τα 3. Αλλιώς κάνεις trade εδώ και πας στο 5, ρισκάρεις πολύ όμως. Και σου μένει βέβαια... δεν σου μένει τίποτα. Δεν σου μένει τίποτα, όχι equality.
οκ. Αυτό είναι για faceless manipulator. Όχι. Εντάξει, ιδανικό draw. Αν και θα το θέλαμε και αυτόν εδώ. Αν είχαμε 9 μάνα δηλαδή θα ήταν τέλεια. Αλλά εντάξει, δεν το θέλουμε όλα δικά μας. Θα δείξουμε και μια καρτούλα. The battle! The battle! The battle! For justice! Θα κάνουμε discover. Πάρουμε τον ADs και να του κάνουμε ένα freeze κάποια στιγμή. Πλάκα θα έχει. I wonder. I must move quickly. Reporting for duty. Just me and Mr. Bitey. Okay. Where shall I strike? Και έχει πάλι ένα taunt. Κάνουμε trades με αυτά εδώ. 6 damage. Let me think. Σκοτώνουμε το ρομποτάκι. Το θέμα είναι να παίξουμε τον Raider ή να κάνουμε το ρομποτάκι αυτό εδώ. Νομίζω πως έτσι πρέπει να το κάνουμε. Don't. Not in my house. The battle! The battle! I must move quickly for justice! The battle! Let the dark consume you. Ok, Wild Growth. Θα τραβήξει μια καρτούλα. Και έχει και ένα spare part, έτσι. Το θυμόμαστε αυτό, δηλαδή τις 4 ή 3 είναι κανονικές κάρτες. Acolyte, ok, δεν μας πειράζει. Για την ώρα. Ούτε αυτός μας πειράζει, κακές κάρτες. Και παίρνει και ένα armor. Ναι. Και έχει άλλο ένα equality τώρα που δεν μας βολεύει σε καμία περίπτωση. Οπότε πάμε για... Νομίζω πως θέλω να το κρατήσω αυτόν εδώ. I enjoy raiding! Reporting for duty. Μπορώ να το φάμε αυτό. Νομίζω είμαστε εντάξει έτσι. Στον επόμενο γύρο νομίζω πως μπορούμε να τον βγάλουμε 8, 17, 18 ίσως. Και έγιναν. Και έχει ένα charge για να μας τον φάει. Οκ, και φριζάρει το... Τι κάνει ακριβώς? Το random enemy, οπότε μπορεί να είναι και face. Μπορούμε να παίξουμε το equality και να μπαφάρουμε μετά πάλι τον Raider. Νομίζω αυτό είναι το σωστό. The battle!
Βέβαια αν έχει ένα swipe θα είναι θέμα. Αλλά εντάξει. Οκ. Ναι. Παίζει ένα taunt. Ένα taunt. Τι μπορούμε να κάνουμε για το taunt? Τίποτα. High tide. Οπότε πάμε να το βγάλουμε αυτό. Έχουμε το δρακάκι. I'll take you down with me. 2-4. Reporting for battle. The battle. Το καλύτερο one drop που του βγάλε έτσι νομίζω. I concede.